Καλημέρα, σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα αντικαταστήσουμε τους πολλαπλασιαστές με κόκκινους NGK. Πάμε να βγάλουμε το φιλτράκι και τη βάση για να αρχίσουμε να τους βγάζουμε. Είμαστε έτοιμοι τώρα να βάλουμε τους αποστάτες για τους καινούργιους πολλαπλασιαστές και μετά να τους περάσουμε πάνω. Πάμε να τους περάσουμε έναν, να τους κουμπώσουμε και μετά να περάσουμε έναν τους πολλαπλασιαστές. Περάσαμε τον πρώτο πολλαπλασιαστή και πάμε τώρα να βάλουμε τους υπόλοιπους. Όπως βλέπετε ο τύπος μηχανής είναι αλφα ροχή, οπότε σε όσους πειραματιστούν ταιριάζουν κανονικά. Τους περνάμε τώρα έναν, κουμπώνουμε και τις φύσες που έχουν. Οι βλάβες που μας έβγαζε ήταν P303, P302 Misfire, οπότε ήταν βλάβη σπινθήρα. Τις έχουμε σβήσει ήδη, πρέπει να ξεκινήσουμε να βάζουμε τους καινούριους πολλαπλασιαστές.
Και είμαστε έτοιμοι, αφού μπήκαν όλοι οι πολλαπλασιαστές και ακουμπώθηκαν, να βάλουμε μπρος σε λίγο για να δοκιμάσουμε, να δούμε τι κάνει. Μια χαρά πήραν μπρος όλα, είναι μια χαρά οι πολλαπλασιαστές και φυσικά βλάβη μέσα δεν μας δίνει καμία. Είπαμε και πριν, η μηχανή είναι αλφα-ροκή, τύπος μηχανής. Όσοι θα κάνουν το πείραμα αυτό, να αλλάξουν τους πολλαπλασιαστές, γιατί αυτοί εδώ πέρα οι πολλαπλασιαστές είναι μακρύτεροι από τους κανονικούς που φοράει και βάζει στους αποστάτες. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο.